Дев'ять. 9. 9. Дні тижня. Ημέρες της εβδομάδας. Ημέρες της εβδομάδας. Понеділок. Η Δευτέρα. Η Δευτέρα. Вівторок. Η Τρίτη. Η Τρίτη. Середа. Η Τετάρτη. Η Τετάρτη. Четвер. Η Πέμπτη. Η Πέμπτη. П'ятниця. Η Παρασκευή. Η Παρασκευή. Субота. Το Σάββατο. Το Σάββατο. Неділя. Η Κυριακή. Η Κυριακή. Тиждень. Η Εβδομάδα. Η Εβδομάδα. Від понеділка до неділі. Από Δευτέρα έως Κυριακή. Από Δευτέρα έως Κυριακή. Перший день – понеділок. Η πρώτη μέρα είναι η Δευτέρα. Η πρώτη μέρα είναι η Δευτέρα. Другий день – вівторок. Η δεύτερη μέρα είναι η Τρίτη. Η δεύτερη μέρα είναι η Τρίτη. Третій день – середа. Η τρίτη μέρα είναι η Τετάρτη. Η τρίτη μέρα είναι η Τετάρτη. Четвертий день – четвер. Η τέταρτη μέρα είναι η Πέμπτη. Η τέταρτη μέρα είναι η Πέμπτη. П'ятий день – п'ятниця. Η πέμπτη μέρα είναι η Παρασκευή. Η πέμπτη μέρα είναι η Παρασκευή. Шостий день – субота. Η έκτη μέρα είναι το Σάββατο. Η έκτη μέρα είναι το Σάββατο. Сьомий день – неділя. Η έβδομη μέρα είναι η Κυριακή. Η έβδομη μέρα είναι η Κυριακή. Тиждень має 7 днів. Η εβδομάδα έχει 7 ημέρες. Η εβδομάδα έχει 7 ημέρες. Ми працюємо лише 5 днів. Δουλεύουμε μόνο 5 ημέρες. Δουλεύουμε μόνο 5 ημέρες.